Η μπάλα πήγε πάνω στον Μίτλετον. Δεν τα καταφέρει. Εξαιρετική προσπάθεια. Καλάθι και φάουλ. Βλέπουμε man to man μαρκάρισμα και για την ΕΘΑ. Άρα και οι δύο ομάδες αγγίζουν. Ο Μπράουν θα δώσει πάρα πολύ ωραία. Η Ομόνια και προηγείται με 17-12. Ο Ρόμπινσον ένα σου 3 πόντων. Ο Μπράουν άλλαξε με τον Ρόμπινσον. Ξανά Μπράουν στη γωνία για 3. Αναγέννησης Μπράουν. Μπράουν ψάχνει για βοήθειες, πάει να κάνει τον μπάσιμο μόνος του. Έξω εκεί στον... Το Μασαμπά έχει 2. Στην τελευταία επίθεση της Ομόνιας για το ημίχρονο. Σουτάρει ο Μάνικατ. Αναγέννησης Γερμασόγιας. Μπράουν τώρα είναι στην κατοχή του. Τζαμάρ, σουτ για 3 πόντους. Ο Μπράουν υποπίεση έξω για 3. Μπάλα εδώ έπρεπε να δοθεί παράβαση, δεν δόθηκε. Ο Τζαμπάρ είναι πόντ. Φιλιανού προσπαθεί να μπει μέσα, κάνει το λάθος. Μάλιστα, μαζεύει ο Μπράντον Μπράουν γρήγορα για το... Δεν βγήκε κανείς πάνω του, εκεί όμως ο Νουαγκόνη. Λους ανοίγει τη διαφορά. Και στο δεύτερο δεκάλεπτο το έκανε και τώρα ξαναγίνεται. Την βοηθάει Αντώνη το παιχνίδι από... Μπράουν, βγάζεται καλά η Ομόνια τώρα. Μπράουν δεν τη στάζει να ανέβει, θα πάρει εκεί. Πήκησε να πάρει το επιθετικό rebound, δεν τα κατάφερε. Ο Μπράουν μπαίνει μέσα, θα βγάλει έξω στον Μάνι. Βγαίνει για το screen. Ο Μπράουν. Μια διαφορά η οποία αυτή τη στιγμή έχει φτάσει στους 6 πόντους. Ρόμπινσον για 3. Εύστοχη. 6-25, ίσως να πάνε για σουτ. Μάνικατ, δεν τη στάζει για 3. Πολύ ψηλά. Σούτ από τη γωνία από τον Ρόμπινσον. Είναι ο Τζαμάρ τελικά, έξω για τον Μπράουν. Ο Ρόμπινσον εκεί πέρασε δεξιά. Μπράουν δεν τη στάζει, είναι Κέπτον για την Ομόνια. Κάτω από τη ρακέτα η επαναφορά. Ο Ρόμπινσον έδωσε για τον Μπράουν. Αυτός μπαίνει προς τα μέσα, αλλαγή χεριού και πολύ όμορφο καλάθι. αποτέλεσμα να δεχτεί ένα εύκολο καλάθι. 48-46 για την Ομόνια. Μπράουν. 8 δευτερόλεπτα με πλάτη. Ο Ρόμπινσον. Σουτ για 3 από τη γωνία. Εύστοχος ο Μπράουν. Στον Παπακώστα και Μπράουν. Ο Μπράουν ζυγίζει και κάνει καλό σουτ. Ξανά Τζαμάρ. Κόβει ο Νουακόνη στη ρακέτα. Γίνεται κάτοχος. Πολύ ωραία φάση. Και... Πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Ο Ακάμι θα πάρει τον rebound, θα δώσει έξω στον Μπράουν, ο οποίος από πολύ μακριά. Έχει 3 φάουλ σε αυτή την περίοδο. Ναι, πολύ γρήγορα. Ο Μπράουν είναι ελεύθερος για στους 3 πόντων. Εύστοχο. Ρόμπινσον. Μπράουν. Μπράουν για σουτ, είναι καλό. Τζαμάρ, ο οποίος οργανώνει αυτή τη φορά την επίθεση της Ομόνιας. Θέλει να μπει προς τα μέσα. Πολύ όμορφη φάση η πάσα στον Μπράουν. Ο Μάνικατ θα δώσει απέναντι στον Μπράουν. Ο Μπράουν μπαίνει μέσα μόνος του και αφήνει το καλάθι. Μπράντον Φίλιπ Μπράουν. Έχει παράπονο από τον παίκτη του τον Τζαμάρο, ο κύριος Παπαδόπουλος. Εύστοχος ο Μπράντον Μπράουν. 20. Παίρνει την μπάλα. Τρέχει, γύρισε όμως η καλάθι και... 62-74 με 4 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του παιχνιδιού. Η Ομόνια προσπαθεί με τον Μπράουν να σουτάρει από την... Παπακώστας και Μπράουν. Μπράουν, καλή άμυνα της Γερμασίας. Μπράουν ανεβαίνει, πάρα πολύ ωραίος παίκτης. Ο Μπάρκερ είναι αρκετά εύστοχος σήμερα, είναι αντιθέσει με την υπόλοιπη ομάδα. Θα απαντήσει ο Μπράντον Μπράουν. 22-18, 7 και 20. Στο πρώτο του καλάθι για σήμερα. 22, πολύ μεγάλο παιχνίδι. Μπράουν, μόνος στον Τζαμάρ. Μπράουν ανεβαίνει, θα σουτάρει για 3. Είναι εύστοχο. Όμως το καλάθι δεν ήρθε για την ΕΘΑ και κατοχή για την Ομόνια με τον Μπράουν να σταματάει, να σουτάρει. Καλάθι και φάουλ. 9-6. Τρίποντο νομίζω είναι. Αντώνη, δεν ξέρω αν το έχεις δει και εσύ. Νομίζω ότι πατούσε γραμμή. Πατούσε λοιπόν. 8 όλα και βολή για τον Μπράουν.